Καλησπέρα αλάνια μου, Preface Motovlog, πρώτο επεισόδιο. Ξεκινάμε Motovlog. Να πω λίγα λόγια για μένα. Είμαι Έλληνας που ζω στην Ελβετία εδώ και 7 χρόνια. Με τις μηχανές ασχολούμαι πάρα πολλά χρόνια και θα τα δείτε στα επόμενα βίντεο που θα πω πως φτάσαμε ως εδώ, από μικρότερη ηλικία. Απόψε έχουμε το πρώτο Motovlog. Στην ουσία είναι που πάμε να πάρουμε τη μηχανή. Let's go! Καλησπέρα τσακάλια μου, καλησπέρα αλάνια, σε όλα τα αλάνια. First Motovlog. Εδώ πέρα βλέπετε το αουτάκι, ήρθαμε να πάρουμε το χοντάκι. Και πρέπει να του δώσουμε ένα όνομα, η αλήθεια είναι. Δεν ξέρω τι όνομα να του δώσω. Βασικά βρήκα τι όνομα θα του δώσω. Αυτή λοιπόν που βλέπετε είναι η Pocahontas σας. Είναι η Pocahontas του Motovlog. Και ξεκινάμε First Motovlog, ήρθαμε να πάρουμε τη μηχανή. Λοιπόν, εύχομαι ο ήχος να είναι ωραίος και να μην φωνάζω. Δεν ξέρω πώς θα βγει, η αλήθεια είναι. Είναι η πρώτη φορά. Είμαστε έτοιμοι, θαρώ. Να βάλουμε και λίγο μπροστά, ακούσετε. Νομίζω ότι είναι εντάξει ο ήχος, νομίζω πως είναι ικανοποιητικός ο ήχος και κάπου εδώ θα ξεκινήσουμε. Λοιπόν τσακάλια μου, ήθελα να σας έχω από τις πρώτες στιγμές της Pocahontas μαζί μου, οπότε και επέλεξα να κάνω το πρώτο Motovlog στην αγορά της, δηλαδή στην παραλαβή της μηχανής. Και θα δείτε μια εθνική η οποία γυρνάει από Ζηρίχη προς το Arnhem, St. Gallen, όσοι ξέρετε, από κάποια μέρη της Ελβετίας. Εδώ είναι το μωρό μου, είναι οι πρώτες συγκινήσεις, είναι τα πρώτα λεπτά που είμαι πάνω στο εργαλείο. Πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ, μάγκες. Δεν ξέρω πώς μου συνέβη αυτό από τα 16 μου μέχρι και σήμερα στα 30 μου. Όποτε ανεβαίνω σε μια μηχανή νιώθω σαν 10 χρονών παιδάκι. Κάθε φορά το ίδιο συναίσθημα, δεν έχει αλλάξει καθόλου από τα 16 μου, μάγκες. Νιώθω ότι έχει πολύ γκάζι, η αλήθεια είναι. Δεν το ξέρω, δεν το δοκιμάσουμε σήμερα. Θα το δοκιμάσουμε αργότερα. Δεν θα δώσω πολλά γκάζια, η αλήθεια είναι. Γιατί δεν ξέρω και η βάση της κάμερας πόσο κρατάει. Κάπου εδώ να κλείσω το τζαμάκι, γιατί δεν θα μπορώ να σας μιλάω και να με ακούτε από τον αέρα. Μάγκες, δεν ξέρω τι να πω, δεν έχω λόγια, πραγματικά γουστάρω το κάθε δευτερόλεπτο αυτή τη στιγμή. Θέλω να το σκίσω, η αλήθεια είναι, και στην Ελβετία απαγορεύεται τα πολλά γκάζια. Το maximum είναι 120, αλλά και πάλι κάτι θα δούμε. Είναι το CBR 1000RR. Έψαχνα το συγκεκριμένο, ξεκάθαρα το συγκεκριμένο. Δεν ξέρω τι να πω, αλήθεια, τρελαίνομαι. Τρελαίνομαι ρε μαλάκες, τρελαίνομαι που έχω αυτή τη στιγμή που είμαι πάνω σε μηχανή. Εντάξει, τι να πεις για αυτό το μηχανάκι ρε φίλε, τι να πεις για αυτό το μηχανάκι ρε φίλε, τι να πεις για αυτό το μηχανάκι ρε φίλε, τι να πεις! Λοιπόν, ας σοβαρευτούμε λίγο. Να σας πω πραγματικά για την κατεμιά που με δέρνει. Με δέρνει μια κατεμιά από πολύ μικρή ηλικία, από το πρώτο μου μηχανάκι βασικά. Με δέρνει μια κατεμιά η οποία τι είναι. Όποτε αγόραζα μηχανάκι, όποτε πήγαινα να πάρω ένα μηχανάκι το οποίο ήταν μετά από επισκευή ή ήταν μετά από service,
γενικότερα, όποτε πήγαινα να πάρω ένα μηχανάκι είτε από γκαράζ, είτε καινούριο, είτε, πραγματικά δεν σας κάνω καθόλου χαβαλέ, πάντα είχε σκατό καιρό. Όπως το κομμάτι που λέει είχε κακό καιρό τη μέρα που σε γνώρισα. Έτσι ακριβώς συμβαίνει κάθε φορά με κάθε μου μηχανή, σε κάθε επισκευή, σε κάθε σέρβις. Είναι αδιανόητο. Η κατεμιά που με δέρνει να παίρνω μηχανή είναι αδιανόητο. Και γιατί σας το λέω αυτό? Γιατί αυτή σήμερα που είχα κανονίσει εγώ να πάρω μηχανή, no joke, το πρωί χιόνιζε. Η Ελβετία κατάφερε να τερματίσει την κατεμιά μου. Χιόνιζε, το καταλαβαίνετε? Δηλαδή, και αυτή τη στιγμή που σας μιλάω, γυρίζω τη μηχανή από το Vitatur στο Arneg. Είναι μια απόσταση περίπου 70-75-80 χιλιόμετρα και την κάνω στους 3 βαθμούς Κελσίου. Δηλαδή, έχω ντυθεί σαν το κρεμμύδι, κυριολεκτικά, αλλά η κάβλα που έχω για αυτά τα πράγματα, για τις μηχανές από τα 16 μου, δεν με σταματάει πουθενά. Βρέξει, χιονίσει, η μηχανή ρε τσακάλια. Κάτι άλλο που θα ήθελα να πω είναι ότι η αλήθεια είναι ότι ντύθηκα πολύ καλά, δεν νιώθω τίποτα και ας έχει 3 βαθμούς. Εγώ αυτή τη στιγμή δεν νιώθω, μπορεί να είναι από την κάβλα, γιατί δεν συγκρίνεται τώρα η τρέλα μου που το έχω αυτό εδώ πέρα στα χέρια μου. Πραγματικά. Δεν μπορώ, δεν τρελαίνομαι, σας λέω ρε. Τρελαίνομαι. Μπορώ να το πω όσες φορές θέλω. Έχω σαλτάρει κυριολεκτικά. Είναι το πρώτο motovlog, οπότε θα με συγχωρέσετε αν έχουμε κάποιες ζημιές ή κάποια περίεργα πράγματα, είτε ο ήχος είτε οτιδήποτε. Θα με συγχωρέσετε γιατί είναι το πρώτο. Θα δω τα λάθη μου από αυτό το motovlog και θα διορθωθούν όλα. Εννοώ για το editing, έτσι, και για την ποιότητα βίντεο. Δεν μιλάω για τίποτα άλλο. Όλα τα υπόλοιπα είναι αυτό εδώ, η τρέλα μου, η Pocahontas μου. Εντάξει, η μηχανή δεν παίρνει απλά χιλιόμετρα, μαλάκες. Η μηχανή τα σπάει! Καλά, Pocahontas μου, ηρέμησε κορίτσι μου, ηρέμησε. Θα χαρούμε πολλά, έχουμε χρόνο τώρα. Όλη η ζωή είναι μπροστά μας, κορίτσι μου. Ναι, Pocahontas μου, όλα καλά, μην αγχώνεσαι, σου. Η αλήθεια είναι πως πρέπει να προσέχω πάρα πολύ, γιατί έχει παντού κάμερες, τα λεγόμενα Blitz, αν έχετε ακουστά από Γερμανία, και κάμερες που τραβάνε τα χιλιόμετρα, και το maximum όριο είναι 120. Και αν το ξεπεράσεις μετά από 20 χιλιόμετρα, δηλαδή από 120 εσύ σε χτυπήσει η κάμερα με 140, αρχίζει και διακινδυνεύεις το δίπλωμά σου. Είναι λίγο extreme τα πράγματα στην Ελβετία. Θα τα δούμε όλα αυτά στη πορεία των motovlogs, θα πούμε πολλά τέτοια και αναλυτικά και με συζήτηση και με τα πάντα. Τώρα, τι άλλο θα έχουμε στο motovlog? Εννοείται πως θα έχουμε και παρέα. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα χωρίς παρέα, τσακάλια μου. Το ξέρετε καλά, αλάνια. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα χωρίς να έχεις παρέα. Η παρέα είναι το υπόλοιπο μισό. Εάν εσύ γουστάρεις μια μηχανή 60%, η παρέα σε κάνει να τη γουστάρεις 90% και 100%. Πιστεύω ότι όλοι έχουμε αυτή την αίσθηση. Αυτός ο μαλάκας μπροστά μου το βλέπει. Βλέπετε τώρα τι κάνει, το βλέπετε τι κάνει. Έχει μπει μπροστά και δεν πατάει γκάζι. Ξέρετε γιατί? Γιατί τώρα αυτός έχει βάλει αυτόματο πιλότο στα 120 και πάει αριστερό ρεύμα. Δεν μπορεί ο άνθρωπος να πατήσει γκάζι να προσπεράσει και θα με αναγκάσει να κάνω τρέλα. Τρέλα που δεν θέλω να κάνω, ρε φίλε. Δεν θέλω να κάνω τρέλα. Δεν θέλω, άνθρωπέ μου. Και δες πόση ώρα είναι μαζί του. Δείτε τώρα εδώ. Αυτό είναι ελβετική οδήγηση. Αυτό το πράγμα πραγματικά είναι ένα από τα μεγαλύτερα θέματα της Ελβετίας που με τρελαίνει. Δεν μπορώ να τους καταλάβω γιατί να έχεις αριστερό ρεύμα αφού θες να πας σταθερά. Δεν μιλάω για το λεωφορείο.
τον άλλον πίσω. Ή γενικότερα, γιατί να κρατάς το αριστερό ρεύμα τόση ώρα και δεν πατάς ένα γκάζι, δεν πατάς ένα γκάζι να ησυχάσω. Δες τον εδώ, δες τον. Το βλέπετε τώρα, το βλέπετε ότι ο άνθρωπος είναι μαλάκας. Τελείωσε, δεν μπορείς να πεις τίποτα άλλο. Δες τον, ακόμα εδώ είναι, δες τον. Έχετε να δείτε πολλά πράγματα και σχολιασμούς για την ολιβετική οδήγηση, γιατί πραγματικά οι άνθρωποι εδώ πέρα ώρες, δεν λέω για όλους, δεν τους τσουβαλιάζω, δεν λέω για μάζα, αλλά ώρες οι άνθρωποι είναι για σφαλιάρες ρε φίλε, είναι να τους κατεβάσεις κάτω και να τους κάνεις το αμάξι για επισκευή ρε φίλε. Δεν παλεύονται ρε φίλε. Δες τον, ακόμα πίσω ένα αριστερό ρεύμα. Απίστευτος άνθρωπος, απίστευτος. Αριστερό ρεύμα με 120 είναι το επιτρεπτό όριο. Εννοείται πως επιτρέπεται να πας μέχρι 130. Μέχρι 130 η κάμερα που έχει στο δρόμο δεν σε χτυπάει, δεν σε τραβάει. Δηλαδή μέχρι τα 129 χιλιόμετρα είναι αυτό το tolerance που λένε εδώ. Δηλαδή είναι αυτό το εύρος κλίμακας που σε αφήνει να ανέβεις επειδή είναι εθνική οδός. Μέχρι και 9 χιλιόμετρα παραπάνω δεν σε χτυπάει, αλλά εάν σε χτυπήσει στα 11 χιλιόμετρα παραπάνω, μετά μετράνε όλα τα χιλιόμετρα, δεν μετράει για ένα, μετράει για 11 χιλιόμετρα. Αλλά μέχρι τα 29 έχεις την ασφάλεια να μην σε χτυπήσει το blitz. Αυτό. Πάντως η αλήθεια είναι, επειδή το πρωί χιόνιζε, είχα ένα μεγάλο φόβο να το φέρω οδικός και να κάνω το πρώτο motovlog, γιατί δεν ήξερα εάν έχει αυτή την ψηλή γλίτσα κάτω ο δρόμος, και φυσικά με δύο τροχούς είναι πολύ επικίνδυνο, αλλά ευτυχώς μετά τις 1 η ώρα το μεσημέρι έστρωσε ο καιρός, από όσο μπορείτε να δείτε έστρωσε, έτσι, με 3 βαθμούς, και γυρνάμε σπίτι μας, τη μηχανή μας, οδηγώντας, και πάλι ανεβαίνει το αίμα στο κεφάλι όσο το λέω ότι οδηγάω αυτό το τέρας, αυτό το όμορφο τερατάκι, γιατί εντάξει, δεν είναι Χαγιαμπούσα ένα τέρας, δεν είναι ZZR τέρας, δεν είναι τόσο μεγάλη, αλλά είναι υποχαχώντας μου ένα όμορφο τερατάκι. Τερατάκι δύναμης εννοείται, όχι ομορφιάς. Ομορφιάς είναι σαν αυτό που λέμε, η όμορφη και το τέρας. Το τέρας είναι η υποδύναμη και τα γκάζια που έχει, και το όμορφο είναι για το εξωτερικό κομμάτι, η εμφάνιση που βλέπεις όταν κοιτάς αυτό το μηχανάκι. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, με το που το είδα, έχει κάτι μήνες, το ερωτεύτηκα παράφορα και το ζητούσα στη ζωή μου. Και φυσικά ότι βάλεις στο μυαλό σου στόχο, το καταφέρνεις. Εν τω μεταξύ θα με βλέπουν με το κοντάρι από πίσω να πούμε. Θα πούν τι κάνει τρελός εκεί πέρα να πούμε. Τέτοιο καιρό βγήκε να τραβήξει βίντεο με τη μηχανή, να πάει τι να κάνει, να στρίψει, τι να πάει να κάνει, να το σκάσει, να τρέξει. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα ρε μαλάκες, τίποτα δεν μπορεί να κάνει. Και όμως ο Vivace είναι εδώ. Μπορεί αυτή τη στιγμή να στάζει η μύτη μου από το κρύο. Μπορεί, αν το ακούτε δεν ξέρω, μπορεί τα άκρα των δακτύλων μου να μην τα ψιλονιώθω, αν και είναι δερμάτινα τα γάντια, αλλά ξέρετε τι λένε, άμα δεν κουνιέσαι, όσο ζεστό και να είναι το γάτι, τον αέρα λοντρός στα άκρα είναι έτοιμα για κόψιμο να πούμε. Αλλά ό,τι και να λέμε, η κάβλα είναι κάβλα, ό,τι καιρό και να έχει, όσο κρύο και να κάνει, όσο δεν νιώθω τίποτα μαλάκες. Αυτή τη στιγμή έχω τρελή κάβλα γιατί μόλις την πήρα. Είναι οι πρώτες συγκινήσεις, τα πρώτα συναισθήματα. Πάλι καλά. Εντάξει, τα χέρια μου πραγματικά έχουν ξυλιάσει ρε φίλε. Τα χέρια μου έχουν ξυλιάσει. Είναι το μοναδικό που νιώθω, όλα τα υπόλοιπα είμαι πολύ κομπλέ. Τα χέρια μου έχουν ξυλιάσει κυριολεκτικά. Αυτό εδώ δεν το νιώθω. Αυτό το πράγμα που κάνω τώρα το κάνω με δυσκολία.
Το έχετε καταλάβει και το βλέπετε ότι είμαι ο μοναδικός με μηχανή όλη αυτή την ώρα. Δεν έχει βρεθεί ούτε ένας με μηχανή όλη αυτή την ώρα. Ναι, η μοναδική τρέλα μπορώ να πω ότι την παίρνω όλοι πάνω μου. Γιατί όλοι με έλεγαν άστο ρε μαλάκα, χιόνια δείχνει το Σάββατο, μην το κάνεις. Έλα σίγουρα, πιο σίγουρα άλλη φορά να το κάνουμε. Και του λέω δεν αφήνω τη μηχανή εκεί το δευτερόλεπτο. Τη θέλω στο γκαράζ μου. Τέλος. Ό,τι και να πεις, τη θέλω στο γκαράζ μου. Δεν συμβιβάζομαι με τίποτα λιγότερο. Υπήρχε κι άλλος τρόπος να πάρω ένα βανάκι και να πάω να τη φορτώσω και να τη φέρω. Αλλά ρε μαλάκες, τώρα μεταξύ μας. Πείτε μου ποιος θα πήγαινε με βανάκι, μηχανόβιος καυλωμένος, με το αίμα στο κεφάλι, θερμοκέφαλος. Θα πήγαινε με βανάκι τώρα να πάρει τη μηχανή να τη φέρει 70 χιλιόμετρα τώρα. Μην τρελαθούμε, κανένας δεν θα το κάνει αυτό. Έλα τώρα μεταξύ μας, κανένας. Μιλάω μόνο για θερμοκέφαλους Ινδιάνους, έτσι. Όχι για όλους τους μηχανόβιους. Υπάρχουν μηχανόβιοι που θέλουν να είναι πιο κυριλέ και εννοείται το σέβομαι και εννοείται το πως τα καταλαβαίνω και εννοείται πως και καλά κάνουνε. Αλλά εμείς οι Ινδιάνοι θερμοκέφαλοι δεν νιώθουμε τίποτα. Βρέξει, χιονίσει, μηχανή ρε φίλε. Άμα πρέπει δεν θα το σκεφτώ καθόλου. Αυτός είναι πάλι, δέστε εδώ, δέστε. Α, πάτησε γκάζι ρε, μας άκουσε ρε. Πάτησε γκάζι ρε. Τι λέει ρε παιδί μου. Βασικά, ξέρετε, δεν πάτησε γκάζι. Ανέβασε τον αυτόματο πιλότο. Τον έβαλε από 120-128. Και τώρα πηγαίνει με 128. Βλέπετε ότι ο άλλος από πίσω. Ωραία καρτάσι. Γεια σου ρε Αλάνη. Μας έκανε με τα δύο δάχτυλα. Γεια σου ρε τρελέ μου. Μπράβο, γουστάρεις έτσι. Μ' αρέσει να γουστάρετε. Λοιπόν, εδώ θα τον αφήσω και ένα γκαζάκι. Τρελάθηκε ο τύπος. Το γούσταρε. Έτσι γιατί έχουμε τρέλα. Τρέλα με ομπρέλα και χωρίς δεν μας νοιάζει τίποτα. Εντάξει, οι δρόμοι έχουν στεγνώσει για τα καλά. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Και φτάσαμε Αλάνια, ευτυχώς φτάσαμε γρήγορα και όμορφα και πολύ καλά. Τσακάλια μου, κάπου εδώ έφτασε το τέλος του βίντεο. Θα εκτιμούσα πάρα πολύ το like σας, άμα σας άρεσε το βίντεο, και ένα comment, οτιδήποτε θέλετε να σχολιάσετε για το βίντεο. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε το βίντεο. Αυτά από μένα λοιπόν, η συνέχεια στο επόμενο motovlog. Και πάμε να κλείσουμε με ένα όμορφο γκαζάκι.